Σήμερα σε αυτό το δωμάτιο μου παρά με το Δησά που μαλώσαμε, part 5! Και είμαι τόσο ηλίθιος που το ξαναλέω για άλλη μια φορά. Εννοούσα part 6! Ωραία, παιδιά, σήμερα ξεκινούμε στο τελευταίο αρμάρι που είναι το πιο δύσκολο και τα πιο πολλά πράγματα μέσα. Επίσης, θα συμπληρώσω σε αυτό το αρμάρι γιατί δεν φαίνεται το custom αυτοκινητάκι που είπα. Παιδιά, αυτό είναι το custom αυτοκινητάκι που φτιάξα από τα tweak του Legos που έδειξα πάνω. Αυτό είναι το custom αυτοκινητάκι που έβγαλα σε άλλο βίντεο. Ναι. Αυτό είναι το πιο δύσκολο αρμάρι, παιδιά. Είναι μικρό, αλλά εδώ έχει τη μουνιέρα μου και κάτι πατίνια σε παπούτσια. Εδώ έχει πολλές κουβέρτες και άλλα πράγματα και ένα κυκλώσιμα για κατασκευές στο σχολείο. Εδώ έχει πάρα πολλά custom παιχνίδια. Αυτά τα custom παιχνίδια θα σας δείξω στο part 7. Εδώ έχω πάρα πολλά επιτραπέζια και λίγα chips και εκεί πάνω έχω άλλο αυτοκινητάκι που δεν είναι. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε like και subscribe.